Καλώς ήρθατε στην Profit Clicking, τη μεγαλύτερη επιχείρηση ανταλλαγής κίνησης στο ίντερνετ και ταυτόχρονα τη μεγαλύτερη οικονομική ευκαιρία για μας. Στο βιντεάκι αυτό θα προσπαθήσουμε να δείξουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα αυτής της επιχείρησης και τον τρόπο με τον οποίο εμείς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτή την ευκαιρία και να βγάλουμε πολλά χρήματα από το ίντερνετ. Να αυτοσυστηθώ καταρχήν και στη συνέχεια να σας συστήσω και την εταιρεία. Ονομάζομαι Ευστάθιος Καρυπίδης. Είμαι 44 ετών. Έχω την παραγωγή εισοδήματος από ηλεκτρονικά δίκτυα σαν δευτερεύουσα απασχόληση, κάτι σαν χόμπι δηλαδή. Κατάγομαι από την Ξάνθη και μένω μόνιμα στο Μαρούζι της Αττικής. Περισσότερα για μένα μπορείτε να βρείτε στα σχόλια του βίντεο που παρακολουθείτε, χρησιμοποιώντας τα link που υπάρχουν εκεί για να με προσθέσετε αν θέλετε ως φίλο στα social media, το Facebook, το Twitter κτλ. Ανακάλυψα τυχαία μια μέρα από ένα βιντεάκι σαν αυτό που παρακολουθείτε τώρα κι εσείς, μια οικονομική ευκαιρία που λεγόταν Just Been Paid, μόλις πληρώθηκα δηλαδή. Το ημερολόγιο έλεγε 21 Αυγούστου του 12 και η κυρία που είχε γράψει το συγκεκριμένο βίντεο, η κυρία Παναγιώτα Χαϊλά, έλεγε και έδειχνε πως μπορούμε να έχουμε ένα έξτρα εισόδημα από το Just Been Paid. Η εγγραφή ήταν δωρεάν και μάλιστα αν εγγραφόσουν η εταιρεία σου έδινε και $10 Αμερικής δώρο για να ξεκινήσεις. Δεν είχα να χάσω τίποτα και έκανα τη δωρεάν εγγραφή μου. Την επόμενη μέρα στις 22 Αυγούστου η εταιρεία έκλεισε. Για την ακρίβεια, ο ιδιοκτήτης της, ο Φρέντρικ Μαν, αποφάσισε να την πουλήσει σε έναν όμιλο επενδυτών και να ασχοληθεί με άλλα projects στο διαδίκτυο. Οι νέοι ιδιοκτήτες έβγαλαν μια ανακοίνωση στην οποία έλεγαν ότι η επιχείρηση θα συνέχιζε να λειτουργεί περίπου με τους όρους και τις προϋποθέσεις που λειτουργούσε μέχρι εκείνη τη στιγμή το Just Been Paid, αφού όμως όλοι οι μέχρι στιγμής συνεργάτες, μέλη κτλ. Μετακινούνταν από τη βάση δεδομένων του Just Been Paid σε ένα νέο σερβερ με νέο λειτουργικό και με διαφορετικό αντικείμενο από την παλιά επιχείρηση. Η διαδικασία αυτή, η μεταφορά δηλαδή των αρχείων και των εκατομμυρίων λογαριασμών των ήδη υπαρχόντων συνεργατών από την παλιά εταιρεία στην Profit Clicking, διήρκησε από τις 22 Αυγούστου μέχρι τις 13 Σεπτεμβρίου, οπότε και το νέο site ξεκίνησε στη νέα του μορφή. Το αντικείμενο πια ήταν η ανταλλαγή κίνησης στο διαδίκτυο. Το site ακόμα και σήμερα που γράφεται αυτό το βίντεο, στις 4 Οκτωβρίου δηλαδή, δεν είναι 100% λειτουργικό. Είναι έτοιμο στα βασικά του, λείπουν όμως κάποιες μικρές λεπτομέρειες οι οποίες προστίθενται ή διορθώνονται καθημερινά. Θα σας δείξω τι εννοώ παρακάτω. Ας μπούμε όμως στο δικό μου λογαριασμό για να δούμε τα πράγματα από μέσα. Είδατε ότι για να μπούμε στο ηλεκτρονικό μας γραφείο, στο dashboard, χρησιμοποίησαμε έναν αριθμό ως username και ένα password. Αυτά τα αποκτούμε κάνοντας τη δωρεάν εγγραφή μας στην επιχείρηση, πατώντας join δηλαδή εδώ και συμπληρώνοντας μια απλή φόρμα εγγραφής που υπάρχει παρακάτω. Πάμε να δούμε καταρχήν το νέο αντικείμενο του site. Είπαμε ότι η Profit Clicking είναι μια επιχείρηση ανταλλαγής κίνησης. Τι εννοούμε με αυτό? Είμαστε σήμερα στην εταιρεία περίπου 2.100.000 μέλη από όλες τις χώρες του κόσμου. Όλοι μας μέσα από αυτό το site μπορούμε να διαφημίσουμε δικές μας σελίδες και είμαστε υποχρεωμένοι καθημερινά να βλέπουμε 3 διαφημίσεις των 20 δευτερολέπτων άλλων συνεργατών. Αυτό είναι η ανταλλαγή κίνησης. Εμείς βλέπουμε τις σελίδες των άλλων και εκείνοι τις δικές μας. Ας το κάνουμε κιόλας, να το κάνουμε μια φορά, να δούμε τον πραγματικό χρόνο που διαρκεί. Βλέπετε, εγώ έχω δει σήμερα 12 διαφημίσεις. Αυτή θα είναι η 13η. Πόσες έχω δει, μου το γράφει εδώ, πάνω αριστερά. Και ένα χρονόμετρο ξεκίνησε από τα 20 δευτερόλεπτα και κατεβαίνει σιγά σιγά προς το 0, βλέποντας αυτή την πρώτη διαφήμιση. Μόλις το χρονόμετρο φτάσει στο 0, μπορούμε να προχωρήσουμε και να δούμε την επόμενη διαφήμιση. Ήδη το 12 εδώ έχει γίνει 13 και το χρονόμετρο ξεκίνησε πάλι
να μετράει αντίστροφα. Μια σελίδα ενός συνεργάτη στα ελληνικά, μάλιστα, Έλληνας είναι αυτός ο συνεργάτης για να βάλει τέτοια σελίδα. Το χρονόμετρο πάλι μηδενίζει και προχωράμε στην επόμενη διαφήμιση, την τρίτη που υποχρεούμαστε να δούμε σήμερα, άσχετα αν εγώ έχω δει 14. Αυτή η σελίδα για κάποιο λόγο δεν ανοίγει. Παρά αυτά, ανοίγει δεν ανοίγει, το χρονόμετρο μετράει και θα μας τη μετρήσει σαν ότι την είδαμε σαν διαφήμιση. Τελειώνοντας λοιπόν και μηδενίζοντας εδώ το χρονόμετρο, κλείνουμε τις διαφημίσεις, κλείνουμε και από το dashboard, σταματάμε να βλέπουμε διαφημίσεις και πλέον το 12 έχει γίνει 15. Μάλιστα. Εύκολο και απλό είναι αυτό. Τι άλλο πρέπει να κάνουμε για την εταιρεία καθημερινά? Ειλικρινά δεν έχει κάτι άλλο. Αυτό που είδατε είναι, για να έχουμε το κέρδος που θα αναλύσουμε παρακάτω, καθημερινά πρέπει να μπαίνουμε στο site και να κάνουμε αυτό που μόλις είδατε. Να βλέπουμε δηλαδή 3 διαφημίσεις. Ωραία. Και αν μια μέρα δεν μπορούμε να μπούμε στο site, δεν υπάρχει θέμα. Σας δίνει τη δυνατότητα να δείτε περισσότερες από 3 διαφημίσεις την ημέρα. Όσες θέλετε. Και το περισσότερο από 3 το κρατάει σε έναν κουμπαρά. Το κρατάει για 45 μέρες. Βλέπετε εδώ, αυτός είναι ο δικός μου κουμπαράς που έχει 62 διαφημίσεις. Για 20 μέρες δηλαδή δεν χρειάζεται να μπω στο site. Ωραία. Αλλά είπες πριν ότι όχι μόνο βλέπουμε διαφημίσεις, αλλά πρέπει να έχουμε και δικές μας σελίδες να διαφημίσουμε για να τις βλέπουν οι άλλοι συνεργάτες. Και οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν ένα δικό του site, δεν έχουν δικές τους σελίδες. Τι θα βάλω εγώ να διαφημίζω? Καταρχήν, δεν υποχρεούστε ντε και καλά να διαφημίσετε κάτι. Σας δίνει τη δυνατότητα μεν, δεν υποχρεούστε δε. Αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε εδώ μέχρι 3 σελίδες. Αν πάλι δεν θέλετε, αφήστε το κενό. Μπορείτε να βάλετε κάποιες σελίδες που σας αρέσουν, την αγαπημένη σας ομάδα, μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς. Ό,τι τέλος πάντων σας κάνει κέφι, αν σας κάνει κέφι. Προσωπικά, επειδή μετέχω σε αρκετά οικονομικά προγράμματα στο ίντερνετ, έχω βάλει εδώ 3 σελίδες πρόθεσης από αυτά. Προτάσεις, αν θέλετε να κάνετε το ίδιο, θα βρείτε στη σελίδα μου στο Facebook, την Online Money Ελλάς. Εδώ. Αυτά είναι τα προγράμματα στα οποία εγώ μετέχω. Στην Online Money Ελλάς. Μπορείτε να κάνετε free εγγραφές και να βάλετε και εσείς να διαφημίζετε 3 τέτοιες σελίδες στην Profit Clicking. Τώρα εκτιμώ καταλάβαμε περίπου τι κάνει η εταιρεία. Μας πληρώνει για να βλέπουμε διαφημίσεις και μας δίνει τη δυνατότητα να διαφημίσουμε δικές μας σελίδες μέσα από το site της. Ανταλλαγή κίνησης το λέμε αυτό. Να πούμε και 2-3 πραγματάκια ακόμα για την επιχείρηση και να περάσουμε μετά στο zoom, στον τρόπο αμοιβών. Ο κεντρικός σερβερ λοιπόν της εταιρείας και τα κεντρικά της γραφεία είναι στο Cape Town της Νότιας Αφρικής. 26 νέοι σερβερ στείνονται αυτή τη στιγμή ανά τον πλανήτη για ταχύτητα αλλά και για ασφάλεια. Η επιχείρηση απασχολεί 200 περίπου εργαζόμενους που οι περισσότεροι δουλεύουν από το δικό τους χώρο και στη δικιά τους χώρα. Μέσα στο site θα βρείτε και προσφορά θέσεων εργασίας σε υπαλληλικές σχέσεις. Για όσους δεν θέλουν απλά να είναι μέλη της Profit Clicking, αλλά ενδιαφέρονται να προσληφθούν ως υπάλληλοι. Μπορείτε να στείλετε ένα βιογραφικό δηλαδή. Η επιχείρηση ήρθε για να μείνει. Οι νέοι σερβερ έχουν χωρητικότητα 100 εκατομμύρια μέλη που προσωπικά εκτιμώ ότι κάποια στιγμή στο πολύ σύντομο μέλλον θα συμβεί. Να δούμε και 2-3-4 σελίδες του site για να πάρετε μια γενικότερη εικόνα. Home είναι η σελίδα που βλέπαμε προηγουμένως. Μια πολύ σημαντική σελίδα είναι οι ερωτήσεις και οι απαντήσεις. Υπάρχουν 67 ερωτήσεις μαζί με τις απαντήσεις τους που λύνουν κάθε απορία που μπορεί να έχει κάποιος για αυτή την επιχείρηση. Πολύ σημαντική σελίδα.
Βλέπετε online αυτή τη στιγμή 1730. Πολλές φορές είναι παραπάνω από 5.000 άνθρωποι ανά τον πλανήτη. Βλέπετε τα σημεία του πλανήτη από τα οποία αυτή τη στιγμή υπάρχουν άνθρωποι που βλέπουν την profit clicking. Support, υποστήριξη, πολύ σημαντικό. 24 ώρες το 24ωρο live support. Μπορούμε επίσης να στείλουμε ένα ticket για να μας απαντήσουν σε 2 μέρες, αν δεν βιαζόμαστε. Και το live conference. Το live conference είναι ένα chat room στο οποίο μπαίνουν συνεργάτες. Έχει έναν κεντρικό moderator, ο οποίος έχει μικρόφωνο και απαντάει σε σημαντικές ερωτήσεις. Ό,τι βλέπει σημαντικό το απαντάει ο κεντρικός moderator από το μικρόφωνο. Αλλά ταυτόχρονα υπάρχουν και αρκετοί άλλοι moderators οι οποίοι απαντάνε σε οτιδήποτε ρωτάνε οι συνεργάτες, που βλέπετε εδώ τώρα έχει δεκάδες συνεργάτες, εκατοντάδες συνεργάτες. Αυτή τη στιγμή σε αυτό το chat είναι 289. Ας έρθουμε πίσω στα σημαντικά όμως. Να δούμε τι μπορούμε εμείς να κερδίσουμε ως μέλη της Profit Clicking. Η εταιρεία λοιπόν πουλάει πακέτα ανταλλαγής κίνησης. Θα σας δείξω τώρα τι είναι αυτό. Αφού γυρίσουμε στο dashboard. Η εταιρεία πουλάει πακέτα ανταλλαγής κίνησης. Κάθε πακέτο κοστίζει $10 και μας πιστώνει με 1000 credits. Έτσι, αν αγοράσω με $10 ένα πακέτο ανταλλαγής κίνησης, 1000 credits θα πιστωθούν στο λογαριασμό μου και 1000 φορές άλλοι συνεργάτες θα έχουν δυνατότητα να δούνε τις δικές μου διαφημίσεις. Βλέπετε, έχω βάλει σε αυτή τη διαφήμιση 3.000 credits, σε αυτήν 2.000, σε αυτήν 2.000. Αυτή τη στιγμή έχουν δει αυτή τη διαφήμιση μου που τρέχει 11 μέρες 346 άνθρωποι, αυτήν που τρέχει 8 μέρες 190 και αυτήν 110 φορές. Τα credits που έχουν απομείνει από αυτά που έχω βάλει φαίνονται εδώ δεξιά. Για να μην μείνει και η απορία, οι 3 σελίδες οι οποίες διαφημίζω είναι αυτή, η WCA, η Ride5 και η Styforp. Είναι 3 από τα προγράμματα που σας έδειξα στην Online Money Ελλάς, 3 οικονομικά προγράμματα στο ίντερνετ που δίνουν ημερήσιο εισόδημα. Να ξαναγυρίσουμε στο dashboard. Μάλιστα, χρήματα πώς βγαίνουν. Για κάθε πακέτο λοιπόν ανταλλαγής κίνησης που έχω στην κατοχή μου, αυτή τη στιγμή εγώ έχω πακέτο ανταλλαγής κίνησης στην κατοχή μου 52. Για κάθε πακέτο ανταλλαγής κίνησης που έχω στην κατοχή μου και για 81 μέρες, εφόσον βλέπω τις 3 διαφημίσεις μου κάθε μέρα, η εταιρεία με πληρώνει με 20 cents τις καθημερινές και 10 cents το Σάββατο και την Κυριακή. Εγώ δηλαδή τώρα που έχω στην κατοχή μου 52 πακέτα, παίρνω 10 και 40 κάθε μέρα από Δευτέρα έως Παρασκευή, 5 και 20 το Σάββατο και την Κυριακή. Και αυτό για 81 μέρες. Το αναμενόμενο κέρδος για κάθε πακέτο, το οποίο είπαμε κοστίζει $10, είναι $15. Μας πρόδωσε η τεχνολογία. Λοιπόν, να ξαναγυρίσουμε τώρα που άνοιξε η σελίδα.
Αυτά είναι τα δικά μου 52 πακέτα. Το πρώτο βλέπετε είναι αγορασμένο στις 22/8 και το 52ο το τελευταίο είναι αγορασμένο σήμερα, 4 Δεκάτου. Κάθε πακέτο αγοράστηκε προς 10 δολάρια και θα δώσει συνολικά 15 δολάρια πίσω. Αυτά τα πακέτα έχουν δώσει μέχρι τώρα 2,95, 2,75, 1,80, 1,40 ανάλογα με τις μέρες οι οποίες τρέχουν, που είναι αγορασμένα. Αυτά εδώ είναι αγορασμένα χθες και σήμερα και δεν έχουν δώσει ακόμα κέρδος. Αυτό το κέρδος, το να αγοράσεις δηλαδή το κάθε πακέτο 10 δολάρια και να σου δώσει πίσω 15, είναι 50%. Είναι 50% σε ένα τρίμηνο. Και είναι μια απίστευτη απόδοση που δεν μπορείτε να τη βρείτε πουθενά. Σκεφτείτε ότι οι τράπεζες δίνουν σήμερα 3-4% το χρόνο και μόλις ομαλοποιηθεί λιγάκι η κατάσταση στη χώρα, τα επιτόκια θα ξαναγυρίσουν στο μισό έως 1% το χρόνο. Ας δούμε λιγάκι τι έκανα εγώ τις τελευταίες 20 μέρες. Εδώ είναι μια ανάλυση όλων των κινήσεων που έχει ο λογαριασμός μου μέσα στην Profit Clicking από την πρώτη μέρα που ξεκίνησα μέχρι σήμερα. Ας πάμε λοιπόν να δούμε στις 21/8 αγορά ενός πακέτου με το bonus των 10 δολαρίων που δίνει η εταιρεία. Μετά η εταιρεία έκλεισε. Ξανά άνοιξε στις 11 Σεπτεμβρίου όπου και αγόρασα 250 με 250 δολάρια 25 πακέτα. 11 Σεπτεμβρίου. Από εκεί και μετά καθημερινά έχω ένα κέρδος. Στις 13 του μηνός, στις 14, στις 15, στις 15 πλήρωσε 2 φορές. Κατά λάθος, δεν πλήρωσε στις 21. Στις 17, 18, 19, 20 καθημερινά βλέπετε οι πληρωμές. 21 είπαμε δεν έχει. Στις 22, 23, 24, 25, 26, 27 μέχρι τις 30. Μέχρι τις 30 έχει πληρώσει, μέχρι εκεί. Έχουμε 3 μέρες καθυστέρηση στις πληρωμές λόγω των συνεχόμενων εργασιών που γίνονται στο site. Κάτι όμως που θα ομαλοποιηθεί τις επόμενες μέρες και η πληρωμή θα γίνεται κάθε μέρα μέχρι τις 12 η ώρα το βράδυ. Μάλιστα. Και τι κάνω εγώ κάθε φορά που μαζεύονται 10 δολάρια στο λογαριασμό μου? Όπως βλέπετε, πάω και αγοράζω ένα καινούριο πακέτο. Βλέπετε εδώ, εδώ, 2 πακέτα εδώ, 1 πακέτο εδώ, 3 πακέτα εδώ και ούτω καθεξής. Γιατί το κάνω αυτό? Καταρχήν, κανένας δεν σας λέει να το κάνετε. Τα χρήματα που μας πληρώνει η εταιρεία είναι δολάρια. Δεν είναι πόντι, δεν είναι κάποιο ειδικό σύστημα μέτρησης, είναι αμερικάνικα δολάρια. Αν θέλετε τα τραβάτε στο ηλεκτρονικό σας πορτοφόλι, εδώ στο e-wallet, και από εκεί στον ηλεκτρονικό διαμεσολαβητή σας και μετά στην τράπεζα της αρεσκίας σας, την Alpha Bank, τη Eurobank κτλ. Θα το δούμε αυτό σε λίγο. Αν θέλετε, ακολουθείτε αυτό που κάνω εγώ. Να αγοράζετε καινούργια πακέτα δηλαδή κάθε φορά που μαζεύονται στο λογαριασμό σας 10 δολάρια. Ωραία. Και χρήματα πότε θα πάρουμε στο χέρι? Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε εδώ πως η στρατηγική που ο καθένας ακολουθεί με αυτή την επιχείρηση είναι αποκλειστικά και μόνο δικό του θέμα. Η δική μου λογική και στρατηγική λέει ότι αφού ξεκίνησα με 250 δολάρια και θέλω να έχω ένα σοβαρό ημερήσιο εισόδημα από αυτή την επιχείρηση, πρώτα πρέπει να αυξήσω το κεφάλαιό μου αρκετά και στη συνέχεια να αρχίσω να κάνω αναλήψεις. Δηλαδή, ξεκίνησα με 25 πακέτα και 20 μέρες μετά έχω 52. Όταν τα πακέτα μου φτάσουν τα 100, θα είναι ένα επενδυμένο κεφάλαιο 1.000 δολαρίων και τότε θα κάνω ανάληψη του αρχικού μου κεφάλαιο, θα πάρω πίσω δηλαδή τα 250 που έβαλα στην επιχείρηση και θα μείνω μέσα με το κέρδος. Έτσι σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να βγω χαμένος από την Profit Clicking. Ακόμα και αν σε 2 μήνες από τώρα η επιχείρηση δεν υπάρχει.
Δεν βλέπω να υφίσταται τέτοιο θέμα, λέμε όμως. Αυτή είναι η δική μου στρατηγική. Η δική σας μπορεί να είναι άλλη. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε με τα δικά σας λεφτά. Σαν συμβουλή μόνο, μην πουλήσετε το σπίτι σας για να βάλετε λεφτά στην profit clicking, ούτε να πάρετε δάνειο, ούτε να στερήσετε τα παιδιά σας από το γάλα τους για να αγοράσετε πακέτα κίνησης. Ξεκινήστε χαμηλά, όσο μπορεί και αντέχει ο καθένας. Και ο χρόνος θα σας δώσει απίστευτα κέρδη. Η εταιρεία δεν ήρθε για μια εβδομάδα ή για ένα μήνα, θα είναι εδώ για χρόνια, γιατί είναι μια συνέχεια του Just Been Paid που 2 χρόνια τώρα πληρώνει εκατομμύρια συνεργάτες. Καλά τα πήγαμε μέχρι εδώ. Είδαμε τα βασικά. Είπαμε όμως ότι τα πακέτα ανταλλαγής κίνησης έχουν διάρκεια ζωής 81 μέρες. Σε αυτές τις μέρες δίνουν ένα κέρδος 50% και μετά εξαφανίζονται. Όλο δηλαδή είναι 50% το τρίμηνο. Αυτό είναι. Ξαναλέω ότι 50% το τρίμηνο δεν μπορείτε να έχετε από πουθενά. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Έχει άλλο ένα 150% να σας περιμένει μετά τις 81 ημέρες. Βλέπετε εδώ στο dashboard δεξιά από τα πακέτα, έχει άλλο ένα πινακάκι. Τα panels. Τι είναι τώρα αυτό και πώς θα πάρουμε το δεύτερο 150% μας. Αυτό είναι ένα 2x2 matrix. Έχει στην κορυφή του μια θέση, από κάτω άλλες 2 και στη δεύτερη σειρά άλλες 4. Κάθε τετράδα πακέτων σας που οριμάζει, συμπληρώνει δηλαδή 81 μέρες με απόδοση 2%, 1% κάθε μέρα, κάθε τετράδα μετατρέπεται σε μια θέση πάνελ και συμπληρώνει αυτό το matrix. Όταν και οι 6 θέσεις συμπληρωθούν, τότε η επιχείρηση σας δίνει $60. Για κάθε 4 πακέτα δηλαδή που σας κόστησαν για να τα αγοράσετε $40, αφού αυτά πήραν κέρδος 50% για 81 μέρες και σας έδωσαν $60, τώρα μετά από 81 μέρες, με το matrix σας να συμπληρώνετε, αυτό θα χρειαστεί κάποιο χρόνο, θα πάρετε άλλα $60. Έτσι λοιπόν η αρχική επένδυση των $40 σας, αν υποθέσουμε ότι αγοράσατε 4 πακέτα ανταλλαγής κίνησης, την 81η μέρα θα έχει γίνει $60 και κάποιες μέρες μετά θα έχει γίνει $120. Και αυτό αν το μετρήσετε είναι 200% σε ένα τρίμηνο. Αρχίζει να γίνεται λιγάκι καλύτερο τώρα. Περιμένετε να δείτε και τη συνέχεια. Να πω εδώ για το Matrix και να το κλείσω ότι οι 6 θέσεις κάτω από κάθε αρχικό πάνελ γεμίζουν μέχρι 50% από δικές σας νέες θέσεις που οριμάζουν με τον καιρό, γεμίζουν από τετράδες συνεργατών σας πρώτης γενιάς που εσείς φέρατε στην profit clicking, αλλά μπορούν να αγοραστούν κιόλας αν θέλουμε τα πάνελ μας να κλείνουν πιο γρήγορα. Έχει επίσης επιταχυντές, αναβαθμίσεις επιταχυντών, πράγματα όμως που θα σας αφορούν μερικούς μήνες μετά και δεν χρειάζεται να τα αναλύσουμε στην παρούσα ενημέρωση. Μπορείτε να δείτε πώς λειτουργεί όλο αυτό στη σελίδα με τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις. Και να πω εδώ, για όσους δεν τους βοηθάνε τα αγγλικά τους, να πω ότι υπάρχει μεταφραστής μέσα στο site, που δεν είναι βέβαια τέλειος, μπορείτε όμως σίγουρα να καταλάβετε πάνω από το 80% όσων αναφέρονται μέσα στο site. Μάλιστα. Είπαμε για την απόδοση του 2% σε 81 μέρες. Είπαμε και για τα πάνελ. Έχει και κάτι άλλο? Φυσικά και έχει. Πάμε στην ανάλυση του δικού μου λογαριασμού. Βλέπετε εδώ ότι πέρα από τις ημερήσιες αποδόσεις έρχονται καθημερινά χρήματα από προμήθειες. Τι είναι αυτό και πώς δουλεύει? Με την profit clicking μπορείτε να έχετε 200% απόδοση ανά τρίμηνο αν τη συμμετοχή σας την κρατήσετε μυστική. Αν δεν μιλήσετε δηλαδή σε κανέναν για αυτόν τον τρόπο παραγωγής εισοδήματος που μόλις ανακαλύψατε. Αλλά γιατί να το κάνετε αυτό? Γιατί να μην μοιραστείτε αυτή την ευκαιρία με τους γνωστούς, τους φίλους σας,
αγνώστους ενδεχόμενα, με ανθρώπους που θέλετε να βοηθήσετε. Βλέπετε εδώ πάνω υπάρχει ένα referral link που θα το αποκτήσετε μόλις εγγραφείτε στην εταιρεία. Αν στείλετε αυτό το link, το δικό σας link, σε άλλους ανθρώπους και αυτοί κάνουν ό,τι και εσείς, εγγραφούν δηλαδή στην επιχείρηση, τότε εσείς θα δικαιούστε 10% προμήθεια από την αρχική τους αγορά πακέτων ανταλλαγής κίνησης, αλλά και 10% προμήθεια ισοβίως κάθε φορά δηλαδή που οι νέοι συνεργάτες σας, για να αυξήσουν το κεφάλαιό τους σε πακέτα, θα αγοράζουν ή θα επαναγοράζουν πακέτα ανταλλαγής κίνησης. Σκεφτείτε το αυτό στα χρόνια, όταν οι λογαριασμοί των φίλων σας δεν θα είναι 20, 30, 100 δολάρια, αλλά 1000, 3000, 5000 δολάρια. $1 από κάθε αγορά πακέτων όλων εκείνων που εσείς εισάγατε προσωπικά. 10%. Και γίνεται και ακόμα καλύτερο. Γιατί η επιχείρηση πληρώνει για νέους συνεργάτες σε 2 επίπεδα. Όταν αυτοί οι συνεργάτες σας λοιπόν εισάγουν με τη σειρά τους δικούς τους συνεργάτες, αυτοί είναι οι δικοί μου συνεργάτες, είναι 45 που τους εισήγαγα προσωπικά και 37 σε δεύτερη γραμμή. Όταν αυτοί οι συνεργάτες λοιπόν εισάγουν με τη σειρά τους δικούς τους συνεργάτες, τότε εσείς δικαιούστε 5% προμήθεια από κάθε αγορά πακέτου στο δεύτερο επίπεδο συνεργατών σας. Και θα σας στέλνει και email η εταιρεία κάθε φορά που κάποιος συνεργάτης πρώτης ή δεύτερης γενιάς αγοράζει πακέτα ανταλλαγής κίνησης, και κάθε φορά που εσείς δηλαδή θα παίρνετε την προμήθεια αυτή. Είναι πολλά τα λεφτά, Άρη. Είναι πολλά. Ένα πράγμα έμεινε να πούμε τώρα. Να δούμε τον τρόπο με τον οποίο βάζουμε και βγάζουμε λεφτά από την Profit Clicking. Αυτό εδώ είναι το ηλεκτρονικό μας πορτοφόλι. Εδώ μαζεύονται τα χρήματα από τα ημερήσια κέρδη και από τις προμήθειες. Για να κάνετε ανάληψη πρέπει να μεταφέρετε χρήματα από εδώ, εδώ. Εδώ μαζεύονται τα χρήματα από τα ημερήσια κέρδη και από τις προμήθειες. Η εταιρεία στη συνέχεια συνεργάζεται με 5 ηλεκτρονικούς διαμεσολαβητές. Το Payza, τη Solid Trust Pay, τη Liberty Reserve, την Perfect Money και την EgoPay. Εγώ έχω λογαριασμό σε 3 από αυτούς. Με αυτούς τους ηλεκτρονικούς διαμεσολαβητές μπορούμε να βάζουμε και να βγάζουμε χρήματα στο Profit Clicking. Load Funds για να βάλουμε χρήματα, Withdraw Funds για να κάνουμε ανάληψη. Προτείνω να ανοίξετε, αν δεν έχετε ήδη, λογαριασμό στο Payza. Το θεωρώ το πιο γρήγορο και πιο αξιόπιστο από τους 5. Με μια πιστωτική ή prepaid κάρτα μπορείτε να φορτώσετε χρήματα, τα οποία και θα μετακινήσετε στη συνέχεια στο Profit Clicking. Αντίστροφα τώρα, όταν κάνετε ανάληψη από το Profit Clicking, τα χρήματα έρχονται στο Payza, στο οποίο μπορείτε να δώσετε ένα τραπεζικό σε λογαριασμό από οποιαδήποτε τράπεζα στο πλανήτη, και το Payza θα σας στείλει τα χρήματα στην τράπεζα αυτή της επιλογής σας. Links για τους τραπεζικούς διαμεσολαβητές μπορείτε να βρείτε πάλι στη σελίδα που σας έδειξα προηγουμένως, την Online Money Ελλάς. Εδώ, Solid Trust Pay, Payza, EgoPay. Θα μπορούσα να κλείσω εδώ αυτή την παρουσίαση, αλλά θα πω 2-3 πραγματάκια ακόμα, γιατί θέλω αυτό το βίντεο να δείχνει ολόκληρη την εικόνα της Profit Clicking, να μην μείνουν κενά ερωτηματικά και αμφιβολίες. Πόσο σταθερό είναι αυτό το σύστημα στον χρόνο? Ειλικρινά δεν ξέρω. Ξέρω μόνο ότι πληρώνει εκατομμύρια συνεργάτες 2 χρόνια τώρα. Από τις 11 Σεπτεμβρίου, με νέο αντικείμενο, νέα διεύθυνση, νέο λογισμικό, μπαίνουμε στον 3ο χρόνο. Υπάρχει πιθανότητα να χάσω χρήματα? Φυσικά.
Αν κάποια στιγμή κλείσει η επιχείρηση και εσείς δεν έχετε κάνει ανάληψη τουλάχιστον το αρχικό σας κεφάλαιο, θα το χάσετε. Πόσο πιθανό είναι αυτό? Προσωπικά πιστεύω ότι η Profit Clicking ήρθε για να μείνει. Ήρθε για να αυξήσει τα μέλη της από 2 εκατομμύρια σήμερα σε 100 εκατομμύρια. Η μικρή μου συνεργασία με αυτή την εταιρεία μου λέει πως σήμερα πραγματικά πρόκειται για τη μεγαλύτερη οικονομική ευκαιρία που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Και θέλω να αναλύσω λίγο τους λόγους για τους οποίους πιστεύω ότι πρόκειται για ένα εξαιρετικά σταθερό σύστημα. Πρώτον, υπάρχει το Restart. Τι είναι αυτό? Κάθε 3 έως 6 μήνες, σε ημερομηνία που καθορίζεται εκ των προτέρων από την επιχείρηση, όλα τα πακέτα ανταλλαγής κίνησης που έχουν συμπληρώσει 60 μέρες, όχι πακέτα νέων συνεργατών δηλαδή ή νέα πακέτα, μετατρέπονται σε μια νύχτα σε panels. Αυτό σημαίνει ότι όλα σχεδόν τα μέλη, κυρίως όμως οι μεγάλοι λογαριασμοί, χάνουν αυτόματα την ημερήσια απόδοση, παίρνουν μετρητά από όσα panel συμπληρώνονται αυτόματα και υποχρεούνται να ξαναρχίσουν από την αρχή, με νέες αγορές πακέτων ανταλλαγής κίνησης. Στα χρόνια που πέρασαν, το Restart έχει δώσει εξαιρετική σταθερότητα στο σύστημα. Δεύτερος λόγος. Υπάρχει ημερήσιο όριο στις αναλήψεις ανά λογαριασμό. Κανένας δεν μπορεί να κάνει ημερήσια ανάληψη πάνω από $250 την ημέρα. Έτσι στα χρόνια η επιχείρηση δεν αφήνει κανέναν να έχει παραδείγματος χάρη 500.000 πακέτα και να παίρνει ημερησίως $10.000. Αυτό αν το σκεφτείτε με μεγάλα νούμερα, ανθρώπων δηλαδή που ξεκινάνε με $1.000, σε συνδυασμό με τις 5.000 εισαγωγές νέων συνεργατών που έχει επιχείρηση κάθε μέρα, δίνει μια καταπληκτική σταθερότητα στο σύστημα. Τρίτο και τελευταίο. Η Profit Clicking δεν ξεκίνησε χθες. Δεν είναι ένα νέο site που ψάχνει να βρει νέους συνεργάτες. Δουλεύει 3 χρόνια τώρα. Έχει 2.100.000 πιστούς φανατικούς φίλους που κάθε μέρα φέρνουν καινούρια μέλη στο σύστημα. Αν θέλανε να πάρουν τα χρήματά μας και να φύγουν, θα το είχαν κάνει ήδη. Τι πιο καλή ευκαιρία από την αλλαγή ιδιοκτησίας της επιχείρησης ένα μήνα πριν. Για αυτούς τους 3 λόγους λοιπόν, πιστεύω ότι η Profit Clicking δεν είναι απλά μια ευκαιρία. Είναι η μεγαλύτερη οικονομική ευκαιρία που κυκλοφορεί σήμερα στην παγκόσμια αγορά. Μπορείτε να κερδίσετε μέχρι 200% το τρίμηνο χωρίς να το πείτε σε κανέναν ή να εκτοξεύσετε αυτό το ποσό αν το μοιραστείτε με άλλους. Το θέμα βέβαια πάντα με όλες αυτές τις ευκαιρίες δεν είναι τι είναι οι ίδιες τους. Είναι τι κάνουμε εμείς με αυτές. Εσείς λοιπόν τώρα, έχοντας δει τι είναι η Profit Clicking, έχετε 2 επιλογές. Η πρώτη είναι να πιστέψετε ότι όλα αυτά που είδατε είναι παραμύθια. Ότι δεν μπορεί να υπάρχει αυτή η ευκαιρία. Ότι κάτι άλλο κρύβεται από πίσω. Ότι τέλος πάντων ακόμα και αν έτσι είναι τα πράγματα, εσείς δεν μπορείτε να το κάνετε κτλ. Για σας κύριοι και κυρίες μου η επιλογή είναι προφανής. Σας ευχαριστούμε που είχατε την υπομονή να μας παρακολουθήσετε. Αλλά τώρα πρέπει να πάτε πάνω δεξιά στο Χ, να κλείσετε αυτό το βίντεο και να μας ξεχάσετε. Υπάρχει όμως και μια δεύτερη επιλογή. Να πάτε στα σχόλια αυτού του κακογραμμένου ερασιτεχνικού βίντεο, να βρείτε πάνω το referral link, να κάνετε μια δωρεάν εγγραφή, να πάρετε τα $10 που δίνει δώρο η επιχείρηση και να αγοράσετε με αυτά το πρώτο σας πακέτο ανταλλαγής κίνησης. Να δείτε από μέσα αυτή την επιχείρηση και να αποφασίσετε μετά αν μπορεί να κάνει κάτι για σας, να βελτιώσει δηλαδή λιγάκι ή πολύ τα οικονομικά σας και το επίπεδο της ζωής σας. Καλή σας απόφαση, ό,τι και αν αποφασίσετε.